είτε προκαλούνται από αλλαγές στον τρόπο ζωής μας και στη διατροφή μας είτε από ορμονικές ανισορροπίες, σε κάποιο σημείο της ζωής μας, όλοι θα αντιμετωπίσουμε δερματικά ζητήματα. Κάθε αλλαγή του δέρματος σε χρώμα, υφή ή οσμή μπορεί να υποδηλώνει πρόβλημα υγείας και δεν θα πρέπει να το αγνοήσετε. Τα φαρμακευτικά σκευάσματα είναι διαθέσιμα, αλλά μερικές φορές μπορούν να δημιουργήσουν τα αντίθετα αποτελέσματα από ό,τι θα θέλατε. Για να προστατεύσετε το δέρμα σας, δείτε μερικές σπιτικές συνταγές που μπορείτε να δοκιμάσετε και θα σας βοηθήσουν σε χρόνο 0. Κρεατοέλιες. Αυτό το πολύ κοινό πρόβλημα προκαλείται από μελανοκύτταρα ομαδοποιήσεις των κυττάρων του δέρματος που προκύπτουν από την έκθεση στον ήλιο. Ένα σκόρδο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απλά σκόρδο ή εκχύλισμα σκόρδου. Απλά καλύψτε τη γύρω περιοχή με βαζελίνα ή ταινία και στη συνέχεια, πιέστε το σκόρδο πάνω στη κρεατοέλια, καλύψτε το με έναν επίδεσμο και αφήστε το να καθίσει για 4 ώρες. Κάντε το κάθε μέρα για μέγιστα αποτελέσματα. 2 μιλόξιδο. Πάρτε ένα κομμάτι βαμβάκι και βρέξτε το με μιλόξιδο, βάλτε το πάνω στην κρεατοέλια, καλύψτε το με έναν επίδεσμο και αφήστε για τουλάχιστον 8 ώρες. 3 κεστορέλαιο και μαγειρική σόδα. Λειτουργεί ακριβώς όπως το σκόρδο. Δημιουργήστε μια πάστα από κεστορέλαιο και μαγειρική σόδα. Όπως και πριν, καλύψτε τη γύρω περιοχή, πριν να χρησιμοποιήσετε την πάστα. Αφήστε το να καθίσει όλο το βράδυ, ξεπλύνετε και επαναλάβετε καθημερινά. Κονδυλώματα. Ενώ οι κρεατοέλιες προκαλούνται από την έκθεση στον ήλιο ή είναι θέμα γενετικής, τα κονδυλώματα προκαλούνται από ιό. Ο ιός του θυλώματος που προκαλεί κονδυλώματα περιλαμβάνει συμπτώματα όπως εξογκώματα στο δέρμα ή τους βλενογόνους. Ένα αγνό, βιολογικό μέλι. Εφαρμόστε μέλι στα κονδυλώματα και τυλίξτε με έναν επίδεσμο πριν πάτε για ύπνο. 2 μπανάνες. Κρατήστε τη φλούδα της μπανάνας σας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να απαλλαγείτε από τα κονδυλώματα σε 2 εβδομάδες. Απλώστε το εσωτερικό της φλούδα μιας μπανάνας στην περιοχή κάθε βράδυ, μέχρι να απαλλαγείτε από τα κονδυλώματα. 3 μιλόξιδο. Δεν είναι μόνο καλό για τις κρεατοέλιες. Μια άλλη αποτελεσματική λύση περιλαμβάνει βαμβάκι εμποτισμένο με μιλόξιδο που θα στερεώσετε στην περιοχή με έναν επίδεσμο. 4 σκόρδο. Το εκχύλισμα σκόρδου ή το λιωμένο σκόρδο μπορεί εύκολα να απομακρύνει τα κονδυλώματα. Βάλτε το σκόρδο στην περιοχή και καλύψτε με έναν επίδεσμο. Ακτροχορδονές. Είναι εξογκώματα δέρματος που προκύπτουν από την τριβή. Συνήθως εμφανίζονται στο λαιμό, το στήθ, τα βλέφαρα και κάτω από τα χέρια. Ένα μιλόξιδο. Βαμβάκι εμποτισμένο με μιλόξιδο που θα στερεώσετε στην περιοχή με έναν επίδεσμο. 2 κεστορέλαιο και μαγειρική σόδα. Κάντε μια πάστα από αυτά τα συστατικά, μετά βάλτε το μείγμα σε έναν επίδεσμο και καλύψτε την πληγήσα περιοχή. Θα πρέπει να το εφαρμόζετε 3 φορές την ημέρα και να το διατηρήσετε στο ψυγείο. Θα κρατήσει μέχρι και 2 ημέρες. 3 έλαιο ιόδεντρου. Για πιο ευαίσθητα σημεία όπως τα μάτια, δοκιμάστε αυτή την επιλογή. Πάρτε ένα κομμάτι βαμβάκι και ρίξτε 1 έως 2 σταγόνες τιτριόιλ. Εφαρμόστε στην περιοχή και στη συνέχεια κρατήστε το εκεί για λίγη ώρα. Επαναλάβετε 3 φορές την ημέρα για 1 μήνα. Πανάδες. Αυτές οι αποχρωματισμένες κοιλίδες του δέρματος εμφανίζονται συχνά στα χέρια και το πρόσωπο.
Ένα άλο βέρα. Εφαρμόστε στο σημείο και κρατήστε εκεί για μισή ώρα. 2 λεμόνι. Όχι μόνο είναι φυσικό απολυμαντικό, αλλά και λευκεντικό. Τύψτε το χυμό από μισό λεμόνι και στη συνέχεια χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι βαμβάκι για να τρίψετε το σημείο, τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα. 3 χρένο. Αυτή η πικάντικη ρίζα είναι ιδανική για τα σημάδια ηλικίας. Συνδυάστε με ξύδι και εφαρμόστε μία φορά την ημέρα. 4 κρεμμύδι. Πάρτε ένα κρεμμύδι και το βάλτε το σε ένα αποχυμωτή ή blender. Εφαρμόστε το χυμό στο δέρμα για 1/4 της ώρας και ξεπλύντε. Επαναλάβετε καθημερινά. 5 ωρός βιταμίνης C. Αυτή η οργανική, μη τοξική λύση όχι μόνο θα εξαφανίσει τις κοιλίδες, αλλά, επίσης, θα αντιστρέψει τη βλάβη του δέρματος. Φραγμένοι πόροι. Καθώς το σμίγμα συσσωρεύεται στο δέρμα, οι πόροι φράζουν και το δέρμα αρχίζει να φαίνεται αόμαλο. Αν και δεν είναι πρόβλημα υγείας, χαλάει την υγιή λάμψη του δέρματος και μπορεί να οδηγήσει σε άλλα προβλήματα. 1 ατμός. Αφού πλύνετε το πρόσωπό σας, βράστε νερό, κλείστε το μάτι της κουζίνας και κρατήστε το πρόσωπό σας πάνω από την κατσαρόλα για τουλάχιστον 15 λεπτά. Όταν τελειώσετε, καθαρίστε το πρόσωπό σας με λίγο ξύδι και στη συνέχεια ξεπλύνετε 2 φορές με ζεστό νερό. 2 απολέπιση με ζάχαρη. Αυτό το φυσικό απολεπιστικό θα κάνει το δέρμα σας να λάμπει. Ανακατέψτε ζάχαρη με το χυμό ενός λεμονιού. Με ένα καθαρό σφουγγαράκι, τρίψτε το δέρμα με κυκλικές κινήσεις και μόλις τελειώσετε ξεβγάλετε με